Γιατί το λέω αυτό? Γιατί το βιβλίο που λέγεται Αγία Γραφή ή Καινή Διαθήκη σημαίνει ο καθρέφτης της ψυχής του ανθρώπου. Όταν είμαστε στον καθρέφτη, όλοι μας, άντρες, γυναίκες, και εγώ πολλές φορές που είμαι άντρας, ψάχνω να δω κάποια ατέλεια. Αυτό το βιβλίο που λέγεται Καινή Διαθήκη δείχνει τις ατέλειες της ψυχής. Όλοι μας ατέλειες έχουμε, ουδείς αναμάνητος. Σταματάμε στα σημεία και να πούμε, να δω Μιχάλη μου, εδώ, εκεί φταίς Μιχάλη, τι λέει εδώ ο Κύριος, για σένα δεν μιλάει. Αλλού μιλάει για κάποιον άλλον, για όλα τα πλάσματά του. Κάνουμε τη στάση αυτή. Αν δεν την κάνουμε τη στάση αυτή, οι προσευχές μας και ο τρόπος, δεν έχει καρπούς, δεν έχουμε ωφέλεια. Πρέπει να πάρουμε αυτό που μας έχει δώσει. Και πολλές φορές κάνουμε και κάτι άλλο. Το βιβλίο αυτό εδώ έχει γίνει ένα μεγάλο σφάλμα. Ποιο? Λένε σε πολλούς ανθρώπους, έχει διαβάσει Καινή Διαθήκη? Α, την έχω. Την έχει διαβάσει? Την έχω. Πού την έχεις? Στη βιβλιοθήκη. Την έχει διαβάσει? Τι να την κάνω? Δηλαδή τι την πήρε, για να στολίσει τη βιβλιοθήκη? Για να το πούμε λίγο πιο κάτω και να μας αγγίξει λίγο. Μία μάνα έκανε το παν για να μεγαλώσει ένα παιδί και το σπούδασε και έγινε, και τι δεν έγινε, τίμια, για να το φέρει εκεί που ήταν να το φέρει. Και το παιδί ήθελε μερικά χρονάκια εξωτερικές σπουδές να κάνει για να πάρει το μεγάλο πτυχίο του. Και το παιδί έφυγε από την αγκαλιά της μητέρας, με τις ευχές της μητέρας, με τα φιλιά της μητέρας και πήγε έξω. Περίμενε η μάνα ένα μήνα, δύο μήνες, ένα χρόνο, γράμμα, τίποτα. Μητέρα, είμαι καλά, το να πάνε αυτό. Περνάνε δύο χρόνια, τίποτα. Βρε, δεν με έχει ανάγκη τώρα? Μπα, τι γίνεται εδώ, κάτι για μένα δεν πάει καλά. Περνάνε τρία χρόνια, τέσσερα χρόνια, το παιδί τίποτα. Και αναγκάζεται η μητέρα και του γράφει ένα γράμμα. Λέει μέσα τα πάντα. Για την απουσία του, για την αστάθειά του, για την αμέλειά του. Λοιπόν, και το γράμμα πάει στο παιδί. Λέει, τι είναι αυτό που λένε ένα γράμμα από τη μητέρα σου? Α, το πέταξε στο κομμωδίνο. Αναγκάζεται η μάνα, λέγοντας ότι το παιδί δεν άνοιξε το γράμμα, να πάρει το ροκάνο και να πάει έξω, να το συναντήσει και να του πει, δεν ντρέπεσαι παιδί μου, μα δεν ντρέπεσαι, δεν έχεις φιλότιμο, ούτε από περιέργεια δεν το άνοιξες, όλα τα βιβλία του κόσμου τα έχεις ανοίξει, το βιβλίο της μάνας σου δεν το έχεις ανοίξει, να δεις τι λέει μέσα, κάτι παράπονα σου έχω. Αυτό το βιβλίο, τον παραπόνο μας έχει στείλει ο Κύριος για το πλάσμα του και εμείς το κρύβουμε. Και θα δώσουμε λόγο σαν τη μητέρα που πήγε την ώρα που δεν θα μπορούμε να κάνουμε πίσω. Την ώρα και στην κόψη του κάθε ανθρώπου. Ας έχουμε συνέστηση το τι ακριβώς κάνουμε όταν προσευχόμαστε και όταν είναι για να διαβάσουμε ακριβώς το Λόγο του Θεού ολόκληρο και τον αληθινό μέσα από την ανάγνωση εμείς και μέσα από την Εκκλησία. 679. Ώρα έχουμε ή να... Όσο θέλουμε. Όσπις όλων των νόμων τηρήσει, πτέσει, δεν ένι γέγονε πάντων ένοχος. Αυτό ισχύει και ως προς το δόγμα και ως προς την ηθική. Όποιος διδάσκει όλες τις αλήθειες και παραμένει μία από αυτές και παραμελεί μία από αυτές, θα είναι ένοχος απέναντι σε όλες. Ένοχος μάλλον απέναντι στη μία αλήθεια, την αδιαίρετο και ακεραία που είναι ο Κύριος Ιησούς Χριστός, αφού είπε «Εγώ είμαι η αλήθεια». Γιατί? Γιατί ο Θεός είναι τέλειο πνεύμα. Αν ένας αμαρτωλός λογισμός είναι δέλυγμα κυρίο,
όποιος αμαρτάνει στην αλήθεια του δόγματος, αμαρτάνει στο Θεό και στην αυτοαλήθεια. Μάλιστα. Βλέπουμε εδώ ακριβώς από ό,τι μας λέει ο πατέρας, ότι πρέπει να έχουμε συνέστηση σε τι. Διότι οι άνθρωποι έχουν λογισμούς πονηρούς και παίρνουν ένα μέρος της αλήθειας από την Αγία Γραφή, την Καινή Διαθήκη, και την παίρνουν γιατί εκεί του συμφέρει και πάνε. Λοιπόν, και μπορεί να έχουμε στην αναχωρήση τους ανθρώπους, τον Θεό, πολλά πράγματα. Τον ουρανό να τον έχουμε κάνει και να κλαίει, εμείς έχουμε πάρει μία αλήθεια και λέμε είμαστε εκεί και καταπατάμε τα άλλα. Ο Κύριος θέλει να μας έχει παντού. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει αυτό ότι ο άνθρωπος όταν είναι πραγματικός χριστιανός, για να φέρω ένα παράδειγμα, τι σημαίνει αυτό, να το πω εσύ απλά για να το κατανοήσουμε. Επειδή τη χάνει και ανεβαίνω στο αναλόγιο πάνω, στους ψάντες και κατεβαίνω μετά κάτω και βλέπω πολλά πράγματα. Μέσα στην εκκλησία υπάρχει μία αλήθεια για όλο τον κόσμο, όπως υπόθηκε. Υπάρχει μία ταπείνωση. Υπάρχουν άνθρωποι που όταν βλέπουν συνάνθρωπο λένε παρακαλώ καθίστε. Μα σας παρακαλώ, μία ευσέβεια, μία γλυκύτητα, μία αυτή. Η Εκκλησία, η χάρη της Εκκλησίας. Και λέω, δόξα τω Θεώ, αυτό που είδα εδώ σήμερα, φέρνω ένα παράδειγμα, αυτό που είδα σήμερα εδώ, να το δω και έξω από την Εκκλησία. Λοιπόν, και βλέπω στην Εκκλησία μεγάλα πράγματα, με ενθουσιάζομαι. Και όταν βγαίνω έξω από την εκκλησία, οι ίδιοι άνθρωποι αυτοί που κάναν αυτά τα ωραία πράγματα βαστάνε αποστάσεις, βαστάνε μούτρα. Και λέω, γιατί αυτό το πράγμα. Μα η αλήθεια εκεί ήσουν άλλος εκεί. Εδώ είσαι άλλο. Να το πω διαφορετικά, ανθρώπινα πάλι. Να κάνω μία παράσταση ανθρώπινη. Βλέπουμε στη συγκοινωνία. Ένα παιδάκι. Ένας άνθρωπος, νέο, να μην πούμε πόσο χρόνο, ένα νέο γερός άνθρωπος και κάθεται. Και ξαφνικά έρχεται ένας γερός σαν τον παππού και βαστάει άντε να πέσει εδώ, άντε να πέσει εκεί, χαμπάρι δεν παίρνει αυτός. Ο νέος τον έχει δει, χαμπάρι δεν παίρνει. Λοιπόν, αυτός κάνει κακό. Να πω ένα παρέ. Όχι, λίγο να το τελειώσω εκεί. Λοιπόν, και αυτός κάνει κακό απάνω στην αλήθεια. Δεν σέβεται τους γέροντας. Δεν έχει συνέστηση. Διότι και αυτός μια μέρα θα φτάσει εκεί. Δεν φταίει εκείνος. Λοιπόν, όχι άλλο. Θέλω να πω κάτι και μετά θα σας δώσω τον λόγο. Λοιπόν, και βλέπω εκεί ότι πιο. Ενώ βαστάει μια στάση τέτοια που είναι για να κλαις σε όλη τη διαδρομή, ξαφνικά το παλικάρι αυτό είναι για να κατέβει. Και τότε σηκώνεται και λέει παππούλη, σας παρακαλώ, καθώς είστε όρθιος, μα σας παρακαλώ, καθίστε. Αυτό ακριβώς έγινε, Λιβένα. Αυτό ακριβώς Λιβένα, ναι. Ειλικρινά κύριε Μιχάλη. Ναι. Προχθές που ερχόμουν από την Ελλάδα. Καθίστε παππούλη. Μα άνθρωπε μου, αν ήταν η θέση δικιά σου, θα την έπαιρνες και θα έφευγες. Τι θέλεις να παραστήσεις, δηλαδή αυτό που θέλω να πω είναι η υποκρισία της αλήθειας. Αν έχουμε τέτοιο συνέστημα, είμαστε ένοχοι απέναντι στον Θεό. Μπορείς μπροστά τα να λες. 204. Μαρία είναι ορισμένα κομμάτια, λέω 1, 2, 3, 4, 5 ή τα ξέρετε που τα έχω σημειώσει με κάτι να μην σταυρό. Εκεί πιο όμως, επέστανε σε κάθε φυλάδιο, εμπροστά μας. Είμαστε όλοι ένα, μέσα στην ομοθυμία της αγάπης. Είμαστε μία αδελφότης, με ένα πνεύμα. Είδε της πνεύμα Χριστού, ουκ έχει ούτως, ουκ εστίν αυτού. Ας το καταλάβουμε αυτό. Είμαστε η Εκκλησία του Χριστού, της οποίας κεφαλή είναι ο ίδιος ο Χριστός.
ο πράος και ταπεινός, ο πολυέλεος. Ανήκουμε στην Εκκλησία, αρκεί να έχουμε αμοιβαία αγάπη. Είμαστε πίμνοι και αυτός είναι ο ποιμήν. Είμαστε τα μέλη και αυτός είναι η κεφαλή. Πώς είναι δυνατόν τα μέλη να μην υπακούν στην κεφαλή? Βλέπουμε εδώ, μας δίνει ο Άγιος εκεί, ο Πατέρας, μία απάντηση και εμείς θα το ψάξουμε πάλι μέσα από την Καινή Διαθήκη τους Αποστόλους. Βλέπουμε η πρώτη εκκλησία ή Αποστολική ήτανε πραγματική εκκλησία. Υπήρχε συνέστηση ότι υπήρχανε κοινόβια. Τι σημαίνει κοινόβιο? Όλα για ένα σκοπό. Όχι δικά μου, δικά σου, αυτό εκεί, εγώ τόσα, εσύ εκεί. Όλα. Γιατί το κέντρο, η αγάπη τους, ο προορισμός τους ήταν να δοξαστεί το όνομα του Κύριου. Το κέντρο. Εδώ υπάρχει τέτοια συνέστηση. Και βλέπουμε ότι μέσα στην πρώτη χριστιανική εκκλησία υπήρχε κάποιο παράδειγμα. Και ο Κύριος το χτύπησε το παράδειγμα αυτό. Για να το δούμε εμείς μετέπειτα. Ποιο? Την Ζαφύρο και το Ζαχαρία που πουλήσανε ένα χτήμα και πήγανε να πούνε ψέματα. Ενώ ήταν δικά τους και λέει ο Απόστολος Πέτρος σαν αρχηγός. Πώς τους είπες? Αναδίας και σε Ανανία. Α, ναι, ναι, ναι. Ξέχασα το όνομα. Αναδίας και... Σεφύρα. Βλέπουμε εδώ ότι ο Απόστολος Παύλος λέει, γιατί λέει ήθατε να πείτε ψέμα στο Πνεύμα το Άγιο? Δεν το ξέρετε ότι αυτό που λέτε είναι βλαστημία? Λοιπόν, αυτή τη βλαστημία την κάνουν πολλοί άνθρωποι, πολλές φορές την κάνουμε και εμείς. Και εγώ θα φέρω ένα παράδειγμα. Όταν μου έχουν πει πολλοί άνθρωποι, δικοί μου άνθρωποι, ξάδερφε, θείε, τάδε, συγγενικά μου πρόσωπα, έλα στο δικαστήριο να πεις για κάτι που εγώ δεν ήμουνα. Θα αναγκαστώ να πω ψέματα. Και προσπαθώ να μην πάω. Γιατί ξέρω ότι θα πω ψέματα. Και όταν θα πω ψέματα και είμαι στην εκκλησία και διαβάζω και προσέχουμε και είμαι προς τα άνωθε, θα με τρώει αυτό. Τι κάνεις παιδί μου, εκεί τι είπες? Δηλαδή εκεί μπορούσε να πεις ψέματα και εδώ τώρα θέλεις τουλάχιστον ταπεινώνεσαι να πεις ήματον. Ή θέλουμε να τα έχουμε καλά με όλους τους ανθρώπους και ο Θεός δεν βλέπει. Ο Θεός βλέπει τα πάντα και είδε τον, πώς τον είπες? Αναδία. Μπράβο, τον Ανανία και τη γυναίκα του και αυτομάτως το Πνεύμα το Άγιο του χτύπησε και πέθανε. Που σημαίνει ότι ο Κύριος σήμερα δεν μας σκοτώνει με τον τρόπο αυτό. Δεν αλλά... είναι ψέματα σε άνθρωπο λέει, αλλά τα είπε σε αυτό το Πνεύμα το Άγιο. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, και βλέπουμε εκεί ότι ο Κύριος μας δίνει τη μακροθυμία και τη συνέστηση και το χρόνο μέσα από το ψέμα, μέσα από την ακαταστασία μας να δούμε τον εαυτό μας και να επανέλθουμε, διότι δεν ξέρουμε το αύριο και εμείς αντί να κάνουμε τα βήματα αυτά κάνουμε διαφορετικά βήματα. Τι θέλω να πω? Να πω κάτι πολύ μεγάλο εκεί στο θέμα, γιατί με αγγίζει αυτό. Οι εβδομάδες η μία πίσω την άλλη περνάνε και ξαφνικά φτάνουμε στη Μεγάλη Εβδομάδα. Η Μεγάλη Εβδομάδα είναι μία, δεν είναι πολλές. Αυτή τη Μεγάλη Εβδομάδα συγκρούνται τα πάντα, εκ θεμελίων κουνούνται τα πάντα για τη σωτηρία της ανθρωπότητας. Και εμείς χαμπάρι δεν παίρνουμε. Δουλεύουνε και τα οίκο ανοχής. Δουλεύουνε τα κέντρα.